Έλα, αρχική Λέωνα, ρε. Free win in the game. Αρχική Λέωνα ενόψη. Για πάμε λίγο. Καλά, τώρα το Z-Pick, ρε φίλε, ό,τι χειρότερο πραγματικά. Άμα δεν τον μπολάρει από το mid, θα μας κάνουν μπάλα μετά. Αυτό λες να πάει AD. Να βάλω armor runes. Καλά, armor βάζω, ούτε με νοιάζει. Full μπάλα. Τώρα πρέπει να κάνω και commentary για να μαθαίνει ο Μιχάλης, όχι τίποτα άλλο, ρε φίλε. Πω. Το σύχαμα, ρε φίλε. Αυτός μόνο top είναι πραγματικά. Δεν μπαίνω κέρδος με τον μπακαλιάρο, ρε. Θα αρχίσει τις μαλακίες του. Δεν μπαίνω κέρδος με τον μπακαλιάρο. Να μπει με την Έλενα άμα είναι. Πω, ρε φίλε, μου έβαλα Q, τι μάλακας είμαι. Φοβόμουν να μην έρθει ο Λυσίν. Ο Q είναι εδώ σίγουρα, ρε. Να καρκινιάσει σίγουρα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ο Q με το Lee θα είναι σίγουρα εδώ. Τρώω Q, αφήνω πληκτρολόγιο. Καλά, εντάξει, δεν βοηθάω γιατί είναι για τον Μπούτσο το παλικάρι. Ναι, περίμενα να βοηθήσω σκουπιδιάρι γάμο του παίκτη σκουπιδιάρι. Ρε φίλε, τι είναι αυτή η μπακαλιάρι. Όχι, τι κάνει εδώ, ρε. Για να δούμε λίγο αρχική Λέωνα. Πω, λες να φάω gank level 2. Υπάρχει μια μικρή τέτοια περίπτωση. Εδώ που μπορώ να τον πάρω kill πρέπει να παίξω αναγκαστικά full passive. Γιατί έρχεται ο Λεσίν. Όχι, τι κάνει ο Ζάρβαν. Ναι, είναι ο Λεσίν top. Όχι, mid. Καλά, το παλικάρι είναι. Έλα ρε, εντάξει, αφήνει το πληκτρολόγιο μου να παίξει μόνο του. Αρχηγική Λέωνα παίζει. Έχω την κάμερα πάνω σου, Μιχάλη, πάμε. Καλά, αυτό τώρα τον κάνω μπάλα με ένα trade. Καλά. Αν πέθαινα εδώ. Μου φαίνεται. Όχι, τι γίνεται, ρε. Τι 4 level λέει Jarvan. Δεν πάμε καλά. Πω, τρέχει άμα το κιλός μου. Καλά, ο Fizz έχει μείνει full πίσω, ρε. Πιο πίσω πεθαίνεις. Δεν σε χρειάζομαι εδώ, δεν σε χρειάζομαι εδώ. Ρε, δεν σε χρειάζομαι εδώ, φύγε ρε, θα πεθάνει ρε φίλε. Καλά, το πόσο με έχει μπεϊτάρει αυτός ο Jarvan ρε φίλε. Δεν το ξέρει ούτε ο ίδιος ο Θεός. Καλά, εντάξει, ό,τι να είναι, αλλά είναι worth ούτως ή άλλως. Ρε φίλε, δεν έχει βαρεθεί να λέει τα ίδια συνέχεια. Κοίτα, φύρι πάνε, θα πεθάνουν και οι δύο. Και μούνται οι θεοί, πάμε. Αυτό που κάνω τώρα μην το δοκιμάσετε σπίτι. Πραγματικά αυτό που έκανα τώρα μην το δοκιμάσετε σπίτι. Πω, μαλάκα εντάξει. Ρε είμαι ο master του laning phase εντάξει πραγματικά. Το έχω τερματίσει στο game. Άντε γεια, άντε γεια.
Άντε γεια. Κοίτα Μιχάλη πως παίζει το game ρε φίλε. Αρχική Λεώνα, δίνει κόλλο. Όχι, δεν έχει Chapman. Έλα εδώ πουτάνακι. Καλά. Πω ρε φίλε, δεν το πιστεύω αυτό που έγινε. Μαλακίστηκα τώρα. Βασικά δεν περιμένα να έρθει ο Κάστιν τόσο γρήγορα. Ο Τζάρμον φαρμάρει το mid, ό,τι χειρότερο. 1-5 Λεώνα. Αρχική Λεώνα. Απ' τις καλές. Βασικά θα κάνω λίγο RAM γιατί δεν γίνεται. Μαλάκα τι κάνουν, που έχουν μπει εκεί μέσα. Ωραίος. Όχι ρε φίλε. Καλά, ό,τι να είναι έγινε ρε. Ρε που βρέθηκε ο Βέλκος top. Θα τρελαθούμε. Τι κάνει, δεν παίζει κόμπο. Μαλάκι τα παλικάρια του χειρότερα ρε, με διαφορά. Πω, πρέπει να... Πω, πώς θα γίνει ρε φίλε να κουβάλεις το game. Οπ, αρχική Λεώνα ενόψη. Πάμε πρέσα. Καλά, εδώ είμαστε όλοι νεκροί. Οχ. Καλά, κακό ύπνα ήταν. Είναι ότι χειρότερα τα παλικάρια ρε, πραγματικά. Αυτός θα πεθάνει από τον Κάσαντιν. Ό,τι χειρότερο ρε τα παλικάρια, πραγματικά. Ό,τι χειρότερο ρε, δεν έχω δει χειρότερο. Δεν έχουν ιδέα από το game ρε, δεν ξέρουν πώς να κουνιούνται στο map. Εντάξει, δεν έχει άδικο σε αυτά που λέει. Αλλά... δεν έχει άδικο, αλλά θα μπορούσε να γίνει αλλιώς το game. Να παίξουν λίγο πιο passive και θα το είχα κάνει carry μόνος μου. Αλλά προτίμησε να δώσει το κολαράκι το Μιχάλης. Ρε Μιχάλη, εδώ ρε Μιχάλη, όχι τόσο βαθιά. Ωραία, πολύ καλό, πολύ καλό. Πολύ καλό. Ρε τι κάνουνε, μαλάκα είναι τρελή, λένε πάραν. Ρε τι κάνουνε, είναι τρελή ρε, είναι τρελή αυτή η Πολωνή. Δεν καταλαβαίνουν. Μαλάκα τα παλικάρια. Εντάξει δεν ξέρω ρε, δεν έχω δει χειρότερο στη ζωή μου. Μη πικάρεις γάμο την πουτάνα σου. Λες και δεν ξέρω να παίξεις το game ρε φίλε.
Smite βρε βλάκα, smite βλάκα. Smite για να σας φάω και τους δύο. Εκεί αν έκανε smite ο πίθηκος, μπορεί και να με έτρωγαν. Καλά, μου πήρε το πέντακιλ ρε φίλε, μου πήρε το πέντακιλ. Καλά, εν τω μεταξύ εγώ ό,τι να είναι παντού στα κουμπιά μου random full. Που δεν ήξερα τι έκανα. Έρχεται να κάνει cover ο αρχηγός, αρχηγός μας! Ίσως έπρεπε να βγάλω το mana gen item για να κουβαλήσω, αλλά θα δοκιμάσω και με... Οι δικοί μου γιατί δεν παίρνουν το Baron. Καλά, ό,τι να είναι. Justice served, πάμε, αρχηγικά. Δεν έφαγαν κανένα. Πω, αλήθεια έγινε αυτό τώρα. Καλά, έχει γίνει πολύ τρόλ το game ρε φίλε. Άρε Μιχάλη, τι κάνω για να σκουβαλήσω 1v5. Δεν γινόταν, εντάξει ρε φίλε. Εντάξει ρε φίλε, πώς να φάω. Εδώ είναι που γίνονται τα throws, για πάμε. Αρχηγικό ulti. Θα τους φάει, θα τους φάει. Καλά, όλοι νεκροί. Μαλακίες ρε φίλε, εντάξει, να είχαμε να λέγαμε τώρα. Damn throws. Με πέτυχε λέει. Καλά. Ό,τι να είναι έγινε ρε. Ό,τι να είναι πραγματικά. Ό,τι να είναι. Φίλε, πώς λούστηκε έτσι. Εγώ έφαγα hit μες στο ulti μου. Όλα τα spell τα έφαγα full παγαρισμένα ρε, εντάξει. Καμώ το ρε φίλε. Πέθανε, εντάξει, κομπλά. Όχ, αρχηγική Λεώνα, πάμε. Ωραίος. Too strong. Κάτι κάνει ο βλάκας. Ποιος το κάνει αυτό το TP? Βασικά θα πάρω Jupiter, δεν γίνεται. Αρχίδια θα πάρω βασικά. Πες με δεν έχει ζώνιας. Πω, μην πεθάνω εδώ. Ωραία. Ό,τι να είναι. Δείτε, αυτό το build που έχω αυτή τη στιγμή είναι ό,τι καλύτερο για situation 1v5. Σε σναϊπάρει κανένας δάσει τη serve στο west. Πας full τέτοιο αρχηγικό build. Κάνεις μπάλα. Αλλά αυτό που έγινε τώρα. Κάμω του σπάσμενο το champion βέβαια. Κοίτα εδώ γάμω ένα champion ρε φίλε. Καλά έχω κάνει τρολιές ρε, αλλιώς θα είχε λήξει το game. Τα 1v3 με λύση που έπαιζα ult δεν γινόταν, δεν έπρεπε να τα κάνω. Αλλά έτρωγα bait.
Κάτι κάνει εδώ μάλλον. Εμείς 4v5 τους τρώμε εδώ. Ωωωωω, τι είναι αυτό ρε το φλόκι. Δεν φλόκια. Δεν πέθανε λέει λόν. Report λέω. Εντάξει. Θα τον κάνω report unskilled.